Γεια σας και καλώς ορίσατε στο Wenbooks. Σε αυτό το video session θα δούμε κάτι πολύ απλό. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε download και install το Wenbooks στο Windows υπολογιστή μας. Για να κάνουμε download το Wenbooks μπορούμε να μπούμε σε αυτό το website multiclick.net. Μετά πάμε στην κατηγορία Wenbooks και επιλέγουμε download. Εδώ πέρα στο Wenbooks download, στο official release, από εδώ μπορούμε να κάνουμε download το Wenbooks application για τον υπολογιστή μας, για Windows, και από εδώ μπορούμε να κάνουμε download το Android version για το κινητό μας τηλέφωνο ή το Android tablet. Φυσικά για το τηλέφωνο ή για το tablet υπάρχει κάπως πιο εύκολος τρόπος. Από το Android telephone ή από το tablet σας μπορείτε να πάτε στο Google Play Store στην κατηγορία Applications μπορείτε να κάνετε ένα search Wenbooks, ορίστε το application είναι εδώ, click, install και αυτό θα το κάνει εγκατάσταση στο τηλέφωνο σας ή στο Android tablet σας. Επιστρέφουμε πίσω στο website, download official release για Windows, είναι ένα πολύ μικρό αρχείο 10-11 MB, βλέπετε έχει ήδη κατέβει. Open. Σε περίπτωση που ο υπολογιστής σας βγάλει αυτό το μήνυμα, αυτό είναι το Windows Protected παράθυρο, επιλέξτε More Info και Run Anyway. Σε περίπτωση όμως που έχετε κάποιο antivirus και μπλοκάρει το Wenbooks, τότε θα πρέπει να βάλετε exception στο antivirus για να μπορέσει να τρέξει το αρχείο. Run Anyway. Next. Και τελείωσε. Αν πάμε πίσω στο desktop, ορίστε το Wenbooks εδώ. Double click, το ανοίγουμε, βάζουμε το username μας, το password, login. Εδώ πέρα θα δούμε listed όλες τις εταιρείες που έχουμε πρόσβαση. Στην προκειμένη περίπτωση έχω πρόσβαση μόνο σε μια εταιρεία, αλλά αν είχα σε περισσότερες θα τις έβλεπα όλες κατεχωρημένες εδώ. Εδώ πέρα στο My Account μπορώ να αλλάξω κάποια πράγματα στο profile μου, το username, το τηλέφωνο, αν θέλω. Δεν μπορώ να αλλάξω το email, αυτό δεν μπορεί να γίνει κάποια αλλαγή. Login και είμαστε μέσα στο Wenbooks. Αυτά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το video session. Να είστε καλά. Γεια σας.